Για πες μας, πέρασες ωραία στο γάμο? Τι σου άρεσε πιο πολύ? Χάστα. Νιστάζω πες, νιστάζω. Το πρωινό. Την Ειρήνη την αγαπάς, Βαγγελία? Πάρα πολύ. Σ' αγαπάω πολύ πες. Σ' αγαπάω πολύ, Ειρήνη. Είναι δύσκολο. Εμένα περισσότερο στο γάμο μου άρεσε το πρωινό. Ευχαριστώ πολύ. Το brunch. Το με brunch, brunch. Είναι κάτι μεταξύ breakfast και lunch. Το είπαμε αυτό, ναι. Εμένα στον γάμο μου άρεσε ένας ψηλός με γαλανά μάτια. Μήπως μπορείτε να τον βρείτε να τον φέρετε? Καπταγιώργη, πού είσαι? Εσύ είσαι στη γέφυρα και εδώ. Εγώ έχω ένα κατακύλο ότι ο Αντώνης είναι μεγάλος ζαράκιας. Το έχει με τα ζάρια. Η νύφη, Ήτανε κουκλάρα. Όλα ήτανε τέλεια. Έτσι. Άμα θέλεις όπου θέλεις και τώρα. Ειρήνη, κοίτα τι έφτιαξε μπάλε Καπταγιώργης εδώ πέρα. Τι αεροπλάνο λες, τι... Για πάρτι μας. Δείξε, Αντώνη. Και πίνουμε και το κρασί σου. Γεια μας. Είναι για τον νιό πατρόν. Και φαντάσου, Ειρήνη, ακόμα είναι 9.30 ώρα. Φαντάσου θα γίνεται στις 9.30. Βαγγελία, δώσε ένα φιλί στην Ειρήνη. Ένα φιλί στην Ειρήνη. Ένα φιλί στην Ειρήνη. Μουα. Συνεχίζετε το πάρτι. Ειρήνη, λοιπόν, κοίτα τι παίζει εδώ πέρα. PlayStation του καπετάνιου, ο οποίος είναι τρελός έκτζης και τα έχουμε βρει. Γίνεται πανικός. Βλέπουμε και Nova. Αντώνη, θέλω να πω κάτι. Μισό, έρχομαι. Ειρήνη, βλέπουμε και Nova. Παίξαμε το τάβλι μας με τον Ηλία. Και κάτι θέλει να πει η Ελένη. Κάναμε τα ψώνια μας. Έτσι. Και ήθελα να πω κάτι στον γαμπρό. Μανώ, άτυχος. Έτσι, μπράβο. Ο άτυχος του γάμου ήταν ο Μάνος. Μάνο, όταν θα τη βαρεθείς, θα παίζουμε τάβλι together. Όλα.